Γεια σας, είμαι ο Χρήστος Καζαντζόγλου από το Sports Via History. Σήμερα έχω την τιμή να έχω μαζί μου τον συγγραφέα και εκδότη της εκδοτικής Belle Epoque, Ανδρέα Οικονόμου. Ανδρέα, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σου Χρήστο, ευχαριστώ πάρα πολύ εγώ. Ναι, είχαμε κάποιες συζητήσεις να κάνουμε αυτή τη συνέντευξη. Τελικά τα καταφέραμε, να είμαι ειλικρινής. Λοιπόν, Ανδρέα, πώς αποφάσισες να ανοίξεις την εκδοτική και να μας παρουσιάσεις την ιστορία του Παναθηναϊκού από τις απαρχές? Γενικότερα από νεαρή ηλικία είχα το μικρόβιο της έρευνας, της ιστορικής μελέτης. Καθαρά ερασιτεχνικά, μαζί και με τα υπόλοιπα παιδιά που υπογράφουμε τα βιβλία της Παναθηναϊκής Εγκυκλοπαίδειας, είχαμε ξεκινήσει μια πολύ μεγάλη έρευνα αρχικά για όλους τους τίτλους του Παναθηναϊκού σε όλα τα αθλήματα και όλες τις ηλικίες. Που νομίζω ήταν και το πρώτο σας βιβλίο. Δεν ήταν το πρώτο, ήταν από τα πρώτα. Παρέα κυρίως με πρωτοβουλία του φίλου Αριστοτέλη Μπενόγλου. Μέσα από αυτή την έρευνα που κράτησε πολλά χρόνια, άρχισε σιγά σιγά να συγκεντρώνεται ένας όγκος αρχαιακού υλικού πάρα πολύ ενδιαφέροντος, που από αυτό άρχισαν να προκύπτουν ιδέες για βιβλία, για να παρουσιάσουμε την ιστορία του Παναθηναϊκού με μια άλλη ματιά που δεν έχει ξαναπαρουσιαστεί, δεν έχει ξαναγραφεί με αυτόν τον τρόπο. Και μετά, παρέα με την σύζυγό μου, τη Μαρία, αποφασίσανε ότι είναι προτιμότερο να έχουμε εμείς και να συνεργαζόμαστε δηλαδή με κάποιους εξωτερικά, με διαφορετικούς άλλους εκδότες. Είναι προτιμότερο να έχουμε τον απόλυτο έλεγχο για να μπορούμε να κινούμαστε με τους χρόνους που βολεύει εμάς. Και έτσι προέκυψε η εκδοτική Belle Epoque. Η έρευνα ξεκίνησε γύρω στο 2009, η Belle Epoque ιδρύθηκε το 2018. Πάνε αρκετά χρόνια. Πάνε αρκετά χρόνια. Στο ενδιάμεσο είχε κυκλοφορήσει το πρώτο μου βιβλίο, «Η Παναθηναϊκού Πόλη», που ήταν το θυμάμαι, ένα παιδικό παραμύθι για μια ιστορία μέσα στην οποία ξεδιπλωνόταν η ιστορία του Παναθηναϊκού. Και επίσης η Λεωφόρος Ηρώων, το οποίο είναι το πρώτο καθαρά ιστορικό βιβλίο μου, είναι η ιστορία του Παναθηναϊκού στην περίοδο του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου. Ωραία. Πόσο εύκολο ή δύσκολο ήταν να βρεις αυτό το υλικό? Και επίσης είχες βοήθεια από τον ερασιτέχνη και την ΠΑΕ? Για την ΚΑΕ θα σε ρωτήσω μετά. Από τον ερασιτέχνη είχα πάρα πολύ μεγάλη βοήθεια, ειδικά από τις διοικήσεις αρχικά του Μακρόπουλου, του συγχωρεμένου. Είχε σταθεί αρρωγός στην προσπάθειά μας, μας έδωσε πρόσβαση σε τρομερό αρχαιακό υλικό του Παναθηναϊκού από τα πρώτα σχεδόν χρόνια της ίδρυσής του μέχρι και τις ημέρες μας, αλλά κυρίως το μεγαλύτερο ενδιαφέρον το εστιάζουμε στα προπολεμικά, γιατί είχαμε πρόσβαση σε πρακτικά διοικητικών συμβουλίων, γενικών συνελεύσεων, σε υλικό δηλαδή πιο πρωτογενές δεν γίνεται, που στην ουσία μπήκαμε να δούμε πώς λειτουργούσε τότε ο σύλλογος, γιατί είναι αλλιώς να ξέρεις τι έγινε, για παράδειγμα, το 1930, 1η Ιουνίου, ο Παναθηναϊκός κέρδισε 8-2 τον Ολυμπιακό. Αλλά είναι διαφορετικό να μαθαίνεις πώς ήταν τότε το Συμβούλιο, τι γινόταν τις ημέρες πριν από αυτόν τον αγώνα, πώς μαζεύονταν στην αίθουσα του Παναθηναϊκού οι παράγοντες και συζητούσαν. Οπότε από τον ερασιτέχνη και από την διοίκηση του Μακρόπουλου, αλλά και μετά από τη διοίκηση της Θήρας 13 με πρόεδρο τον Ηλία Μιχαλαριά, πήραμε μια τεράστια βοήθεια. Τους νιώθαμε ανθρώπους δικούς μας, μας βοήθησαν πάρα πολύ και είμαστε ευγνώμονες. Γιατί νομίζω ότι χωρίς αυτή τη βοήθεια δεν θα είχαμε κάνει τίποτα. Ναι, σίγουρα λόγω των στοιχείων. Η ΠΑΕ? Η ΠΑΕ βοήθησε και βοηθάει πολύ από την ίδρυση της Belle Epoque μέχρι σήμερα, με την έννοια το ότι στηρίζει τα βιβλία μας. Και να δώσει υλικό, φαντάζομαι, ιστορικό υλικό αν έχει. Τα βιβλία της Belle Epoque είναι στην μπουτίκ του Παναθηναϊκού, πλέον στην Τσόχα και στο Μοναστηράκι. Είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό, δεν είναι θέμα οικονομικό, είναι θέμα πρεστίζ. Νομίζω ότι τα βιβλία που αφορούν τον Παναθηναϊκό πρέπει να βρίσκονται στην μπουτίκ, να τα δει ο ίδιος ο Παναθηναϊκός. Σωστό αυτό. Αυτό που κάποιος μπορεί να παρατηρήσει είναι ότι δεν υπάρχουν βιβλία για τον μπασκετικό Παναθηναϊκό. Ακόμα. Ίσως είναι και η ερώτηση να κάνουμε καμιά ανακοίνωση ή κάποιο λαβράκι να το πω. Όχι ακόμα, αλλά σίγουρα θέλουμε πάρα πολύ, αγαπάμε το τμήμα μπάσκετ
φανατικά, το ακολουθούμε, το στηρίζουμε και θα θέλαμε πάρα πολύ κάποιες εκδόσεις για το Έχει μπάσκετ. γίνει κάποια συζήτηση με την ΚΑΕ για να εκδοθεί, γιατί η Φερρυπίν είχε βγει η ταινία στα αστέρια, πώς, sorry και να σε φάγα κόλλημα, πώς λένε. Όχι ακόμα, δεν έχει γίνει κάποια τέτοια συζήτηση, αλλά είναι κάτι που το θέλουμε πάρα πολύ. Γιατί και εκεί κάποιος δείχνει, άμα ας πούμε, φαντάζομαι έχεις δει την ταινία, όπως πολλοί Παναθηναϊκοί έχουμε δει, ότι δείχνει ας πούμε ότι το μπάσκετ που έπαιζαν οι γυναίκες πριν από το 1930. Γι' αυτό δηλαδή ίσως και αυτό ίσως θα μπορούσε να καλύψει ένα ιστορικό γεγονός. Πάρα πολλά πράγματα. Η ιστορία του μπάσκετ είναι τόσο πολυδιάστατη που. Ναι, αυτό γιατί είχε, πάντα έκανε. Δηλαδή αντικειμενικά και ο Παναθηναϊκός στο μπάσκετ παραμένει ακόμη η μεγαλύτερη ομάδα. Μπορεί κάποιοι να λένε κάποιες άλλες ομάδες, αυτό είναι η προσωπική άποψη του καθενός. Όπως και εμένα είναι η δικιά μου. Δηλαδή έχετε στα σκαριά κάτι σε συζητήσεις. Όχι άμεσο, αλλά σίγουρα είναι στα σχέδιά μας. Ωραία. Λοιπόν, η εκδοτική σου μετά από κάποια χρόνια με τα βιβλία του Παναθηναϊκού προχώρησε και σε διαφορετικές εκδόσεις, όπως η ζωή του Μαραντόνα, του Μέση, όπως επίσης έχουμε δει και βιβλία ψυχολογίας. Δηλαδή έχετε ανοίξει την φαρέτρα αρκετά. Πλέον ανοίξαμε διευρύναμε τους κύκλους μας. Θέλουμε να είμαστε μια εκδοτική που ασχολείται ευρύτερα με τον αθλητισμό. Είχαμε την τύχη να γνωρίσουμε, έτσι έγινε αυτό το ξεκίνημα, τον Λουσιάνο Βερνίκε, ο οποίος στην Αργεντινή θεωρείται ένας από τους σημαντικότερους συγγραφείς αθλητικών βιβλίων και είναι και ο πιο πλέον, με πολύ μεγάλη διαφορά, μεταφρασμένος συγγραφέας αθλητικών βιβλίων σε όλη τη Λατινική Αμερική. Με τον Λουσιάνο πλέον έχουμε μια σχέση που δεν είναι συνεργατική, είναι μια σχέση φιλίας. Έχουμε κυκλοφορήσει τη ζωή πράγματι του Μαραντόνα, που έχοντας διαβάσει όλα τα βιβλία για τον Μαραντόνα, νομίζω είναι αυτό που εμένα με άγγιξε σε πολύ μεγάλο βάθος, γιατί είναι γραμμένη και από τον Λουσιάνο, αλλά και από τον Φερνάντο Σινιορίνι, ο οποίος ήταν ο άνθρωπος που γνώριζε τον Μαραντόνα πάρα πολύ καλά. Ήταν ο προσωπικός του γυμναστής για πάρα πολλά χρόνια. Και ο Σινιορίνι έχει αυτό το ωραίο το ότι δεν του χαρίζεται, ενώ οι περισσότερες βιογραφίες του έχουν μια δόση ωραιοποίησης κάποιων καταστάσεων. Ο Σινιορίνι, επειδή ήταν πάντα και ως φίλος του Μαραντόνα, ήταν αυστηρός μαζί του, έτσι είναι και στο βιβλίο. Βγάλαμε τα ματωμένα γκολ, που είναι και αυτό ένα πολύ σημαντικό έργο του Λουσιάνο, το οποίο μιλάει για την ιστορία του ποδοσφαίρου μέσα από μια πολιτική σκοπιά, δηλαδή πώς διάφορα αυταρχικά καθεστώτα στην ιστορία την παγκόσμια αξιοποίησαν, εκμεταλλεύτηκαν μάλλον το άθλημα για προπαγανδιστικούς ή για άλλους σκοπούς. Και τώρα είναι στα σκαριά ένα βιβλίο για το Μουντιάλ, πάλι του Λουσιάνο, με πάρα πολλές και ενδιαφέρουσες, άλλες αστείες σπαρταριστές, άλλες λίγο συγκινητικές, άλλες άγνωστες, μερικές γνωστές, ιστορίες από όλα τα παγκόσμια κύπελλα. Από την Αγγλία, γιατί και στην Αγγλία έχουν βγει πολύ καλά βιβλία που ασχολούνται και με τον Ισπανικό εμφύλιο, το ποδόσφαιρο κατά τη διάρκεια του Ισπανικού εμφυλίου, ή γενικά με την ιστορικότητα του ποδοσφαίρου από τις απαρχές. Έχετε σκεφτεί να αναζητήσετε κάτι τέτοιο? Στο άμεσο μέλλον όχι, αλλά είναι ένα θέμα σίγουρα πολύ ενδιαφέρον που πιστεύω δηλαδή καλύπτει το πεδίο ενδιαφέροντος της Belle Époque. Ναι, γι' αυτό σας το λέω, διότι επειδή ουσιαστικά ίσως είναι λάθος η έκφρασή μου, με την έννοια ότι επειδή έχετε καλύψει την ιστορικότητα του ελληνικού ποδοσφαίρου, μήπως σκεφτόσαστε να καλύψετε και την ιστορικότητα γενικά του αθλήματος? Βήμα. Ναι. Έχουμε κάνει κάποια βήματα με τον Λουσιάνο και αναζητούμε σιγά σιγά τα επόμενα. Μια χαρά. Τα πιο πρόσφατα βιβλία σας είναι το Παγώνι το Άμστερνταμ, που νομίζω είναι ακόμη σε προπόληση. Είναι στα σκαριά, είναι στα... Και επίσης είναι και το βιβλίο των Σάβαντατς, το A Thousand Tales Untold, μέρος πρώτο. Ενώ κάποιος βρίσκει και τα βιβλία. Πώς και γίνεται αυτός ο συνδυασμός να καλύψετε τη μουσική, την ψυχολογία και το ποδόσφαιρο? Πώς γίνεται αυτός ο συνδυασμός μιας εκδοτικής εταιρείας? Είναι νομίζω
τα παιδεία, τα στοιχεία που εξητάρουν περισσότερο εμάς εδώ στην Belle Époque. Και είναι ευλογία για μας που μπορούμε και κάνουμε το πάθος μας ή τα πράγματα που αγαπάμε επάγγελμα. Η Savatage, στην προκειμένη περίπτωση, είναι ένα συγκρότημα το οποίο λατρεύω. Έχει επηρεάσει την ζωή μου και με έχει σημαδέψει όσο κανένα άλλο. Έχει διαμορφώσει δηλαδή ένα μέρος της προσωπικότητας και αυτού που είμαι το συγκεκριμένο συγκρότημα. Τους ακολουθούσα από παιδί. Από πολύ μικρός, τους έχω δει, δεν μπορείς να φανταστείς σε πόσες χώρες. Ταξίδια φανατικά. Έτρεχα μαζί με τον φίλο μου τον Γιάννη, τον Voyagee, το επίσημο fan club στην Ελλάδα, τον Savatage. Οπότε τώρα τα τελευταία χρόνια που το συγκρότημα επαναδραστηριοποιήθηκε, ξεκίνησε συναυλίες, έχει στο πρόγραμμά του να κυκλοφορήσει και το τελευταίο, όπως λέει, studio album του. Μου γεννήθηκε η ιδέα, έχω πάρα πολύ μεγάλο υλικό αρχαιακό για τους Savatage. Το βλέπουμε και στο γραφείο σου. Το βλέπεις εδώ που και στο ο κόσμος δεν γραφείο. μπορεί να το δει, βέβαια, λόγω της συνέντευξης. Στο γραφείο πάρα πολύ υλικό, οπότε αποφάσισα να γράψω την ιστορία τους μέσα από αυτό το υλικό, από συνεντεύξεις που έγιναν και που γίνονται, γιατί τώρα βγαίνει όπου να είναι το δεύτερο μέρος. Θα ακολουθήσει του χρόνου και το τρίτο. Μάλιστα. Επίσης, η Belle Époque βγάζει ένα κόμιξ το 1908. Αυτό ξεκίνησε με μια σταθερότητα, αλλά πλέον έχει κάποιες, δηλαδή αργεί να βγει το τεύχος από τεύχος. Από ό,τι ξέρω, άλλαξε και ο σχεδιαστής. Θα μπει σε μια σειρά, να το πω, δηλαδή να βγαίνει ανά 3 μήνες, ανά 6 μήνες. Δεν υπάρχει κάποια σταθερή περιοδικότητα, παρότι θα το θέλαμε, αλλά δεν είναι εφικτό, γιατί είναι ο χρόνος πάρα πολύ περιορισμένος και ο δικός μου και του νέου μας εικονογράφου, του Κωνσταντίνου Κολέτσου, και επειδή και εμείς εδώ στην Belle Époque, αλλά και ο Κωνσταντίνος έχουμε ένα αίσθημα τελειομανίας, δηλαδή δεν θέλουμε να βγαίνει κάτι απλά για να βγει, ναι. Θέλουμε, ειδικά τώρα το τελευταίο που δουλεύουμε, είμαστε πάρα πολύ ενθουσιασμένοι. Αυτό μπορώ να το ανακοινώσω ότι θα κυκλοφορήσει τον Μάιο που έρχεται και θα το έχουμε στο Comic Dome στην Τεχνόπολη. Εκεί θα το εγκαινιάσουμε δηλαδή το κόμιξ. Αφορά την περίοδο της κατοχής, είναι λίγο ζώρικο στο πώς θα παρουσιαστεί αυτή η έχετε και από το περίοδος. βιβλίο, φαντάζομαι. Είναι στην ουσία ιστορίες της Λεωφόρου Ηρώων. Ακόμα δεν έχουμε σκεφτεί πώς θα το τιτλοφορήσουμε το κόμιξ, αλλά έχουμε την σκέψη να δώσουμε τον ίδιο τίτλο. Ναι, πολύ ωραίο αυτό μου άρεσε, ότι δηλαδή κάποιος να δει αυτό που διάβασε σε κόμικ. Ναι. Είναι πρωταγωνιστές, είναι οι ήρωες της ιστορίας με τον Μιχάλη Παπάζογλου, ο οποίος ήταν ο Γενικός Γραμματέας του Παναθηναϊκού από τα χρόνια πριν από τον πόλεμο, σχεδόν μέχρι το τέλος της ζωής του, τη δεκαετία του 60. Ο Παπάζογλου ήταν συνεργάτης του Γεώργιου Ιβάνοφ, του αθλητή του Ηρακλή. Ο οποίος ήταν και κατάσκοπος. Ήταν κατάσκοπος, εκτελέστηκε, ήταν συνεργάτης του Ιβάνοφ μαζί με άλλα 2 πρόσωπα από το περιβάλλον του Παναθηναϊκού, τους αδελφούς Κώστα και Δημήτρη Γιαννάτο. Ο Δημήτρης ήταν ο ιδρυτής του τμήματος μπάσκετ του Παναθηναϊκού. Και αυτοί είναι οι πρωταγωνιστές της ιστορίας του κόμικ. Ερώτηση, έχετε σκεφτεί να εκδώσετε κάποια από τα βιβλία σας σε άλλη γλώσσα? Γιατί εφόσον κάνετε και κάποιες συνεργασίες με κάποιους ξένους, σας έχει γίνει αυτή η πρόταση από κάποιον άλλον εκδοτικό οίκο του εξωτερικού, δηλαδή να δώσετε τα δικαιώματα ή να το κάνετε συνεργατικά? Έχει ήδη τυπωθεί, είναι το πρώτο μας βιβλίο στην αγγλική γλώσσα, η ιστορία των Savatage. Ναι. Και θα βγουν στα αγγλικά και ενδεχομένως και σε άλλες γλώσσες και τα 3 αυτά βιβλία. Μια χαρά. Από τα βιβλία του Παναθηναϊκού? Προς το παρόν δεν υπάρχει κάποια τέτοια κρούση. Αν υπάρξει, νομίζω, είμαι σίγουρος δηλαδή, ότι θα υπάρξει μετάφραση σίγουρα στα αγγλικά και στα ουγγρικά ενός βιβλίου που ετοιμάζουμε για τον Φέρενς Πούσκας. Ναι, μπράβο. Ναι. Είμαι σίγουρος ότι αυτό το βιβλίο δηλαδή θα εκδοθεί και στην ουγγρική. Το λέω κιόλας γιατί φέρει στην Αμερική, καλή ώρα που υπάρχει και ο Παναθηναϊκός Σικάγο, να το πούμε, καλό κάνει, ότι υπάρχουν πολλοί Έλληνες ομογενείς, οι οποίοι ίσως μπορεί να μιλάνε τα ελληνικά, αλλά μπορεί να μην έχουν την ίδια ευκαιρία να πάρουν τα βιβλία να τα διαβάσουν στην γλώσσα. Μήπως από εκεί κάτι? Ακόμα δεν έχουμε κάποια τέτοια κρούση, δεν το... Επίσης, γιατί η ιστορία των Savatage είναι σε 3 μέρη? Είναι τόσο μεγάλη που δεν θα χώραγε σε 1 ή σε 2 βιβλία?
είναι μεγάλη και είναι και η ιστορία των Savatage δομημένη με τέτοιο τρόπο που βολεύει να είναι σε 3 περιόδους. Δηλαδή έχουμε τους Savatage που καταπιάνεται ο πρώτος τόμος, είναι η ιστορία τους στα early years, δηλαδή το πώς σχηματίστηκε το συγκρότημα που ήταν αρκετά πιο heavy, πιο μη. Είναι οι Savatage που αρχικά ξεφεύγουν από το underground και μπαίνουν σε μια δισκογραφική θηρία όπως είναι η Atlantic και βγάζουν κάποιους από τους κορυφαίους δίσκους τους μέχρι και τον θάνατο του Chris Oliva. Και είναι και η Savatage της σύγχρονης περίοδου, όπου είναι στην ουσία ένα άλλο συγκρότημα, φοβερό πάλι συγκρότημα, το αγαπάμε πάρα πολύ, που συνεχίζουν να παράγουν μουσική. Επειδή το βιβλίο αυτό είναι σε ένα ιδιαίτερο σχήμα, είναι βιβλίο λεύκομα, είναι Ναι, βεβαίως. Θα το δει και ο κόσμος, ωραίο θα είναι. Σε ένα ιδιαίτερο σχήμα, δεν θα ήταν τόσο εύχριστο και όμορφο. Θα ήταν πρώτα απ' όλα ένα βιβλίο πάρα πολύ ακριβό, γιατί εμάς μας κοστίζει το τύπωμά του πάρα πολύ. Οπότε το να βγάζαμε τώρα ένα βιβλίο που αναγκαστικά για να μην μπούμε μέσα θα έπρεπε να το πουλάμε 80 και 90 ευρώ, θα ήταν πολύ δύσκολο, θα έφευγε με πάρα πολύ αργούς ρυθμούς, θα υπήρχε κόσμος που αγαπάει το συγκρότημα και δεν θα μπορούσε να το αγοράσει. Ενώ με το μέρος μιας τριλογίας, σπάζοντας το σε 3 βιβλία, είναι πιο εύκολο και για τον κόσμο και για μας να το χειριστούμε. Σωστό. Ωραία. Έχετε σκεφτεί να εκδώσετε και άλλα βιβλία σχετικά με τη μουσική, δηλαδή από άλλα συγκροτήματα? Μέσα από αυτό το βιβλίο, στην αρχή δεν το είχα στο μυαλό μου, αλλά είναι τόσο απολαυστική η διαδικασία και της έρευνας και της συγγραφής και της παραγωγής για κάτι που αγαπάω τόσο πολύ. Και ήρθαμε και σε επαφή με άτομα τα οποία ασχολούνται με αυτό το πεδίο, οπότε νομίζω ότι αυτό το βιβλίο, αν και δεν έχουμε ακόμα τουλάχιστον κάτι ανακοινώσιμο, αλλά νομίζω ότι μέσα από αυτό το βιβλίο άνοιξαν οι δρόμοι και οι πόρτες για να μπούμε λίγο στο χώρο του heavy metal, της rock μουσικής που αγαπάμε. Του black, γιατί υπάρχουν επίσης πολύ καλά βιβλία και πολύ ενδιαφέροντες ιστορίες. Άμα ας πούμε γνωρίζεις το νορβηγικό black, ειδικά τον 80s, 90s, που εγώ είμαι φαν. Ας πω ότι έχει γίνει μια επαφή για κάτι τέτοιο. Έπεσες πολύ μέσα. Ναι, αυτό είναι πολύ ενδιαφέρον, γιατί εγώ είμαι φαν αυτής της μουσικής σκηνής. Και εμένα εννοείται, μ' αρέσουν οι Savatage, αλλά όπως ξέρεις, ακούμε 10 τραγούδια του Savatage, 10 από του Χι, Ψιν, μη πούμε ονόματα, αλλά είμαι παιδί αυτής της εποχής, δηλαδή black metal, Mayhem, Dimmu Borgir, Dark Throne, καταλαβαίνεις. Τα άλλα να μην τα πούμε όλα, γιατί κάποιοι τίτλοι ίσως μας τους κόψει το βίντεο. Ναι, δεν κάνει αυτό. Ναι, διότι δηλαδή εγώ το θεώρησα αυτό, ότι λέω μήπως έτσι η Belle Epoque γίνει λίγο πιο open σε κάτι τέτοιο. Ναι. Πολύ καλό αυτό. Αυτό είναι ευχάριστο και θα ανυπομονώ να το δω σε έκδοση, να είμαι ειλικρινής. Ερώτηση, πόσο στην Ελλάδα την οποία ζούμε, με τους ρυθμούς αυτούς που υπάρχει ο κόσμος που διαβάζει βιβλία και δεν διαβάζει βιβλία, πόσο εύκολο είναι πλέον κάποιος να στηρίξει μια εκδοτική εταιρεία? Πάρα πολύ δύσκολο. Πάρα πολύ δύσκολο, γιατί έχουν αλλάξει οι οικονομικές συνθήκες στη χώρα. Ναι, αυτό είναι θεωρώ το σημαντικότερο. Το βιβλίο κάποτε ήταν συντροφιά. Μια συντροφιά απαραίτητη σε πολλούς. Πλέον όμως έχουν μπει άλλες προτεραιότητες, γιατί η καθημερινότητα έχει αλλάξει οικονομικά. Δηλαδή, άλλες τιμές πληρώνεις στο σούπερ μάρκετ, άλλες πληρώνεις τώρα, οπότε τα χρήματα που περισσεύουν για το βιβλίο είναι ελάχιστα. Αυτό όμως το κομμάτι έρχεται σε μια αλυσίδα, δηλαδή η έκδοση από μόνη ενός βιβλίου έχει διπλασιαστεί, το χαρτί έχει πάει στον Θεό, το τύπωμα είναι πάρα πολύ ακριβό για ένα βιβλίο. Όμως, αν έχεις παρατηρήσει, οι τιμές του βιβλίου παραμένουν ίδιες. Ναι, ισχύει αυτό. Δεν ανεβαίνουν, γιατί αν ανέβουν θα είναι καταστροφικό. Ναι, ίσως δεν θα το συνεπώς, για εμάς τουλάχιστον που εξειδικευόμαστε σε πολύ λίγους συγκεκριμένους τομείς, προτεραιότητα για να μπορέσουμε να επιβιώσουμε έχει η ποιότητα. Προτιμούμε να βγάζουμε λίγους τίτλους και επιλεγμένους με ποιοτικές εκδόσεις, ώστε να μπορέσουμε να κρατήσουμε ένα πολύ σταθερό κοινό.
και σιγά σιγά αυτό να το διευρύνουν. Νομίζω για έναν εκδότη από τα λεγόμενα θηρία τα πράγματα είναι πολύ πιο εύκολα, γιατί η παραγωγή είναι συνεχόμενη, βγάζει εκατοντάδες τίτλους μέσα στο τρίμηνο, οπότε είναι διαφορετικά τα ερώτηση. Επειδή ο μεγάλος όγκος βιβλίων είναι για τον Παναθηναϊκό. Ένας Ολυμπιακός, ο οπαδός του Ολυμπιακού, ένας οπαδός του ΠΑΟΚ, ένας οπαδός της ΑΕΚ και κάποιες άλλες ομάδας. Θα μπορούσε, δηλαδή, έχει σκεφτεί ότι μπορεί να λειτουργήσει αρνητικά να πάρει κάποιο βιβλίο από εσάς για αυτόν τον λόγο, επειδή βγάζετε τα βιβλία του Παναθηναϊκού, Φερρυπίνο Σάββατο, καλή ώρα, για τη ζωή του Μαραντόνα, λέω, ένα παράδειγμα. Έχει λειτουργήσει αρνητικά? Δεν νομίζω, γιατί παρότι είναι γνωστό ότι έχουμε τις παναθηναϊκές ρίζες, νομίζω ότι δεν έχουμε εκδηλώσει ποτέ κάποια στοιχεία πολύ μεγάλου φανατισμού ή μίσους ή να γράψουμε στα βιβλία μας κάτι το οποίο να προσβάλλει. Είναι εμπριστικό εννοείς? Δεν έχουμε προκαλέσει. Έχουμε φίλους, τώρα μέσα από το κομμάτι των Σάββατατς έχουμε συνεργάτες οι οποίοι είναι πολύ Ολυμπιακοί. Ενώ συνεργάτες που μπορεί να το πουλάνε το βιβλίο, να το διανέμουν. Δεν έχουμε συναντήσει κάτι τέτοιο. Σίγουρα φαντάζομαι ότι όπου υπάρχει φανατισμός θα το συναντήσουμε και αυτό. Δηλαδή, μπορεί κάποιος να δει το βιβλίο για τον Μαραντόνα, να πει δεν το βιβλίο από τους Παναθηναϊκούς. Νομίζω ότι μπορούμε να ζήσουμε και με αυτό. Εντάξει, ναι, απλά το λέω γιατί δεν είστε μια απλή εκδοτική που εκδίδει βιβλία του Παναθηναϊκού και μόνο. Ναι. Το λέω για αυτό, γιατί δυστυχώς στην εποχή μας αντί κάπως αυτό να βελτιώνεται, τελικά βαλτώνει σε μερικά σημεία. Επίσης, έχετε σκεφτεί ότι να κάνετε παρουσιάσεις και εκτός Ελλάδος, με μεγαλύτερα φεστιβάλ? Προς το παρόν όχι. Δεν είναι στα πλάνα μας, σίγουρα το έχουμε σκεφτεί. Έχουμε κάποιους τίτλους, κάποια βιβλία που θα μπορούσαμε να τα υποστηρίξουμε στο εξωτερικό, αλλά δεν είναι και τόσο εύκολο, τουλάχιστον στη φάση που βρισκόμαστε τώρα. Κατάλαβα. Και τελευταία ερώτηση. Τι να περιμένουμε από την Belle Époque τους επόμενους μήνες από εκδόσεις? Κυκλοφορεί πολύ σύντομα το βιβλίο για το 1996 για την πορεία του Παναθηναϊκού μέχρι τα ημιτελικά του Champions League, με συγγραφέα τον Κώστα Τζανιδάκη, λέγεται Παγώνει το Άμστερνταμ, από την περίφημη ατάκα του Χρήστου Σωτηρακόπουλου. Ναι. Μια εξαιρετική έρευνα που μας βάζει σε μια εποχή την οποία την ζήσαμε όλοι οι Παναθηναϊκοί πάρα πολύ έντονα. Γενικότερα το 1996 το ζήσαμε πάρα πολύ έντονα. Είναι ένα ταξιδιάρικο βιβλίο το οποίο μας μαθαίνει και πράγματα τα οποία νομίζω οι περισσότεροι μπορεί να μην τα γνωρίζαμε. Σίγουρα. Γύρω από την πορεία. Έχουν μιλήσει σχεδόν όλοι οι πρωταγωνιστές. Είναι και το καλό, γιατί νομίζω ότι όλοι είναι εν ζωή. Τον πρόλογο τον γράφει ο Μπορέλη. Μια χαρά. Οπότε έχει και αυτό το ενδιαφέρον του. Κυκλοφορεί επίσης το βιβλίο του Λουσιάνο Βερνίκε για το παγκόσμιο κύπελλο. Που έρχεται καλή ώρα με τα όσα έρχονται. 500-600 άγνωστες ιστορίες για το παγκόσμιο κύπελλο. Απίθανες ιστορίες, φανταστικές. Έχει τον τρόπο του, έχει ένα πάρα πολύ ξεχωριστό και δικό του τελείως στυλ Μια χαρά. που παρουσιάζει την ιστορία με απολαυστικό τρόπο. Κυκλοφορεί ένα βιβλίο του συγγραφέα μας, του Δημήτρη Κατσίκη, ο οποίος είναι ψυχολόγος, ψυχοθεραπευτής της RBT σχολής του Άλμπερτ Έλλης, γνωσιακής δηλαδή ορθολογικής βιωματικής ψυχοθεραπείας, όπως πλέον ονομάζεται. Αυτό αφορά γονείς και διάφορους φροντιστές παιδιών, ονομάζεται παιδιά έφηβοι, πώς μπορείς να αντιμετωπίσεις όλα τα προβλήματα της καθημερινότητας και τα εύκολα και τα δύσκολα αξιοποιώντας την RBT. Είναι για μένα δηλαδή που είμαι γονιός και το πέρασα το βιβλίο εξονυχιστικά και κάνοντας διόρθωση και διαβάζοντας το, όσο έκανα αυτή τη διαδικασία ένιωσα ότι έβγαλε από μέσα μου κάτι, με βοήθησε δηλαδή να με εξαλάφρωσε σε κάποια θέματα. Το συνιστώ δηλαδή σε γονείς που μπορεί να μην αντιμετωπίζει κάποιο σοβαρό πρόβλημα. Είναι μια μέθοδος που αλλάζει γενικότερα την φιλοσοφία σου στο
πώς σκέφτεσαι και πώς λειτουργείς, οπότε είναι καλό όποιος έχει τη διάθεση να εντρυφήσει σε αυτή τη Πώς και μέθοδο. αποφασίσατε να βγάζετε βιβλία ψυχολογίας? Είναι φίλος μας ο Δημήτρης, πιστεύει πάρα πολύ αυτή τη μέθοδο. Μας έχει βοηθήσει σε πάρα πολλούς τομείς και εμάς προσωπικά και επαγγελματικά η RBT. Οπότε και αυτό εντάσσεται στο πλαίσιο του ότι βγάζουμε ό,τι αγαπάμε. Καλό αυτό, είναι ωραίο αυτό. Αυτά είναι, Ανδρέα. Και για τον Ζιντάν. Α, ναι, Έχουμε ναι. και Ζιντάν. Ο οποίος θα είναι και προπονητής της Εθνικής Γαλλίας μετά το Μουντιάλ, παγκόσμιο κύπελλο. Σωστά. Ναι. Έχουμε και βιογραφία του Ζιντάν, έχει ολοκληρωθεί η μετάφραση και Είναι από ποιος έγραψε την βιογραφία του Ζιντάν? την έχει γράψει ένας δημοσιογράφος Γάλλος, Φρέντερικ Ερμέλ, αν προφέρω σωστά το όνομα γιατί δεν γνωρίζω γαλλικά, ο οποίος ήταν ας πούμε άτυπα το γραφείο τύπου του Ζιντάν, δηλαδή έδινε σε αυτόν όλες τις συνεντεύξεις του, τον ακολουθούσε παντού, είχαν συνάψει μια σχέση η οποία εξελίχθηκε σε φιλία και παραμένουν φίλοι μέχρι σήμερα. Οπότε είναι και θα είναι λίγο εκ των έσω. Ναι, σωστά. Ουσιαστικά περιμένουμε και βιογραφία Ζωζέ Μουρίνιο, Special One. Ωραία, θα ήταν, αλλά νομίζω έχουν κυκλοφορήσει αρκετές. Ναι, και ακόμη δεν έχει τελειώσει η καριέρα. Ας τελειώσει, γιατί εδώ είμαστε. Να σου πω, είναι μια ερώτηση που πολλές φορές έχω σκεφτεί να την κάνω στις εκθέσεις που σε πετυχαίνω, αλλά που όλο σε βλέπω πηγαίνεις εξαίσθερα. Γιατί και εγώ δεν έρχομαι τελικά κάποια ώρα που κάθεσαι και πίνεις καφέ. Δεν υπάρχει αυτή η ώρα. Ναι. Εμένα μεγάλη μου αγάπη από τους προπονητές είναι ο Μπράιαν Κλαφ. Και νομίζω ότι και στην Ελλάδα πολλοί τους γουστάρανε, να το πω έτσι, οπαδικά, το πώς κοούτσαρε ο Μπράιαν Κλαφ. Γιατί κανείς δεν έχει μεταφράσει κάτι στα ελληνικά? Έγραφε και τόσα ωραία άρθρα στο παλιό 442, άμα ξέρεις. Πώς δεν ξέρω, είδες να μου βάλεις μια καινούργια ιδέα. Ναι, οπότε... γιατί, έτσι να το πω έτσι, γιατί και επίσης είχα δει, είχε βγει πριν πόσα χρόνια, 10, 12, να μιλώ και ψέματα, ένα ντοκιμαντέρ για τη ζωή του Κλαφ. Γιατί όλοι έχουμε κολλήσει σε εκείνη την ταινία που ήταν στη Leeds 48 ημέρες και μετά λίγο ότι έχει πάρει τα περιβόητα τότε κύπελλο, πώς λέγαμε, ευρωπαϊκό πρωτάθλημα, Ναι. ο προπομπός του Champions League με την Νότιχαμ. Και θυμάμαι ότι έβλεπα το ντοκιμαντέρ και θυμάσαι και σε ένα από τα δύο έπαιξε με την ΑΕΚ. Και στο ντοκιμαντέρ λέει, ας πούμε, κάποιες ωραίες ατάκες. Λένε που ήρθε η Νότιχαμ στην Αθήνα για να παίξει το παλιό Νίκος Γκούμας με την ΑΕΚ. Είχε κάτι ωραία πετυχημένα σκετσάκια τα οποία δεν θέλω να τα πω για πολλούς λόγους. Πώς να το γράψεις εσύ? Λες, δεν ξέρω. Είναι ο χρόνος που είναι λίγο περίεργος. Να προκύψει συνεργασία. Ναι, δεν ξέρω. Εντάξει, εγώ σου έχω προτείνει κάτι άλλο. Αν το σκέφτεσαι, γιατί όχι. Αλλά έχω σκεφτεί κάτι να κάνω, αλλά ξέρεις, είναι ο χρόνος μου, είναι λίγο ταξιδεύω δεξιά-αριστερά. Ναι. Αυτό επειδή ξέρω πώς θα θέλεις, ίσως εγώ να μην μπορέσω να στο ολοκληρώσει τέλος, γιατί έχω βρει υλικό για τον Brian Clough. Απλά είναι εξής. Βλέπουμε πάνω κάτω τα ίδια και τα ίδια. Ναι, το καταλαβαίνω. Ο Μέση είναι στην επιφάνεια. Ο Μαραντόνα πάντα θα είναι στην επιφάνεια. Ο Ζιντάν, ναι, είναι αυτός που είναι γιατί τους έφερε και το παγκόσμιο κύπελλο του 98, αν θυμάσαι. Εντάξει, απλά όλοι πας να πάρεις ένα αθλητικό βιβλίο και πάνω κάτω το βλέπεις τα ίδια και τα ίδια. Όχι, έχεις δίκιο σε αυτό. Είναι ωραίο κάποιες προσωπικότητες οι οποίες μπορεί να μην είναι τόσο εμπορικές, αλλά έχουν να πούν κάτι. Είναι πολύ ωραίο να καταπιαστείς. Θεωρώ ότι ο Κλαφ είχε και έλεγε και πολλά. Δεν έκλεινε το στόμα του, γι' αυτό και ίσως και ποτέ δεν έγινε προπονητής της Δυτικής Αγγλίας. Σωστό. Αντρέα, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συνέντευξη. Καταφέραμε και την κάναμε. Εγώ σε ευχαριστώ, Χριστό. Να είσαι καλά.